Τρύπες. Τι πάει να πει τρύπες? Δεν θα σας αδικούσα αν υποθέτατε πως τρύπες πάει να πει το δημοφιλές ελληνικό ροκ σχεδόν punk συγκρότημα από τη Νεάπολη Θεσσαλονίκης. Θα είχατε κάνει λάθος. Σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε τη λέξη τρύπες με την κυριολεκτική της έννοια. Από τις τρύπες που σκάβουν τα λιμπουράκια μέχρι την τρύπα που άνοιξε ο πρόεδρος Χριστόφιας για να γιορτάσει την έναρξη της κρίσης, οι τρύπες στην Κύπρο είναι πολλές. Εμείς όμως θα συγκεντρωθούμε μόνο σε ένα είδος τρυπών. Στις τρύπες οι οποίες έχουν σχέση με το νερό. Η πρώτη τρύπα που επισκεφτήκαμε βρίσκεται στο κέντρο της Λευκωσίας, κάτω από την οδό Ερμού. Λόγω της καλής μου σχέσης με τον αρχηγό της δημόσιας υπηρεσίας, μας έκανε τη χάρη, εμένα και του Ανδρέα, να μας ανοίξει αυτή την τρύπα για να την επισκεφτούμε. Τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να φέρουμε το σετ τσαγιού και να κάτσουμε να πιούμε τσάι. Μπορεί να θέλει μια ζυμά. Η ιστορία της εν λόγω τρύπας ξεκινάει τον 16ο αιώνα. Τότε, ο αγαπημένος μας ποταμός Παιδιαίος διέσχιζε το κέντρο της Λευκωσίας από την πόρτα Σαν Ντομένικο, τώρα πύλη Πάφου, συνέχιζε την πορεία του κατά μήκος της οδού Πάφου, έστριβε δεξιά, μετά περνούσε από την οδό Ηφαίστου και ακολούθως συνέχιζε την πορεία του μέσα στην οδό Ερμού. Στο τέλος της Ερμού χωρίζονταν σε 3 ριάκια, τα οποία περνούσαν μέσα από τις οδούς Δημόνακτος, Έκτορος και Αμοχώστου. Το 1567, ο μηχανικός Τζούλιος Σαββορνιάνο, ο μηχανικός των τυχών της πόλης, αποφάσισε για στρατηγικούς λόγους να αλλάξει την πορεία του ποταμού, περνώντας τον γύρω από τη βόρεια πλευρά της πόλης. Η κήτη του ποταμού όμως παρέμεινε ακάλυπτη έως το 1882 και χρησιμοποιείται από τους κατοίκους της πόλης σαν σκουπιδότοπος, τον οποίο αποκαλούσαν χαϊδευτικά κοτσίρκα. Τώρα χρησιμοποιείται σαν αγωγός αποχέτευσης ομβρίων υδάτων. Ανδρέα! Ανδρέα! Βασικά σκορεύκαμε να βγούμε που την άλλη μερικά, αλλά είπαμε να δούμε αν έχει έξοδο πρώτα και μετά να ξαναδούμε αν ενώνεται. Ναι. Επειδή όσο μπαίναμε μέσα κουραζόμασταν παραπάνω. Ο Ανδρέας κουράζει παραπάνω. Κουράζομαι παραπάνω. Και απλώς έπρεπε να πιένω ο πρώτος και έρχομαι να πιένω μόνος. Είναι πολλά χτίζον και κάτω. Εσείς τι θα πάρεις. Πολλά χτίζον και κάτι σαΐδες και ακούεις τον δρόμο κάθε τόσο και κάτι φάσεις που πέφτουν κάτι πέτρες ή που δουν τα σκονούδες και λόγω μπιλάχανε. Η δεύτερη τρύπα βρίσκεται στο Ακάτζι, λίγο έξω από τη Λευκωσία. Αυτή όμως συνοδεύεται από μια μεγάλη σειρά παρόμοιων τρυπών, οι οποίες οδηγούν σε μια υπόγεια σύραγγα, η οποία ονομάζεται Λαγούμι. Ο ξεναγός μας ήταν ο κύριος Ανδρέας Παρεκκλησιώτης, ο οποίος ηγήθηκε της διατήρησης των λαγουμιών που έγινε πριν από μερικά χρόνια. Τα πρώτα λαγούμια σκάφτηκαν από τους Πέρσες πριν από 5.000 χρόνια περίπου, με σκοπό να μεταφέρουν νερό από τις πηγές των βουνών στις αγιώς άγονες πεδιάδες της Περσίας. Η τεχνολογία εξαπλώθηκε με τις κατακτήσεις των Περσών στις γύρω περιοχές Αφγανιστάν, Πακιστάν, Δυτική Κίνα, Συρία και Κύπρο. Ακολούθως, οι Άραβες τη μετάφεραν έως το Μαρόκο και οι Ισπανοί στη Νότια Αμερική. Βλέπεις μέσα. Ναι. Τούτα είναι τα λαούμια τα κανονικά. Βλέπεις τα από πάνω που είναι με πέτρα. Ναι, ναι. Έχουν πέτρα. Πλάκες, ναι, είναι καλυφωτές. Χτισμένα στο πλευρό με τσακίλα. Βλέπεις την τσακίλα. Ναι, ναι. Μάλιστα. Τούτα είναι τα κανονικά τα λαούμια. Ναι. Το λοιπόν.
τούτο δάμε που είμαστε, έσκασε. Ναι. Και επειδή έσκασε, έγινε και τούτη μετατροπή και μπήκα σε κιούνια. Μάλιστα. Το λοιπόν, υπήρχε πρόγραμμα Τούτη πατέντα δαμε, για πατεντά. την που έκαναμε δαμε στην Ένωση. Τούτο δάμε υπάρχει λάκκος. Α, είναι ο λάκκος που πάει πιο πάνω. Είναι ο λάκκος που είναι πάνω. Ναι. Το λοιπόν, Κούλες. ναι. Ποιος που κάποτε δούλεψε μέσα στα λαού. Δηλαδή, τούτο το πράγμα έγινε και επέμβαση που φαίνεται όλα που είχε ένα λάθος. Βλέπεις το εδώ που φαίνεται η γραμμή. Ναι. Έχουμε μου εμποχή πάντα, σε άλλο λάθος. Ναι. Γιατί έφυγε. Βασικά έχει μια φάση που μια μερικά το έναν το... πώς το λες? Στην μερικά του Λαουμιού εκατέρευσε ο τείχος ο αριστερά και από την άλλη είναι τόσο στενά που πρέπει να... βασικά πρέπει να συρτείς μέσα. Όπα από ασύρματα. Έλα, κάτω. Να είστε κοντά να βλέπετε. Μπορεί να συμβεί το οτιδήποτε. Με ένα κουμπάτι ατυχώμα. Και εσείς κουένταμε, σκάφηκετε τα τούτα. Καθαρίσαμε το πάτο. Α, μόνο. Δεν τσίσετε, να σου πω. Όχι. Αλλάξαμε Να τίποτα. αλλάξουν. Εμάς εκείνο που μας ενδιαφέρει είναι το πάτο. Να με είναι μούφι, όρνος, το οποίο είναι ισκάζει. Γι' αυτό Είναι έτσι. μούφι, να μου το δω. Όρνος. Είναι το είδος του χωμάτος. Α, οκ. Το οποίο βλέπεις τα μέση γυρισμένο. Γι' αυτό είναι έτσι. Το είδος του χωμάτος. Και που πάνω αλλάσσε, ναι. Ναι. Το Το είχα πάρει. χαβάρα. Χαβάρα, έτσι. Που το χώμα, το σμιγνό με πέτρες. Ναι. Και αν ήταν και που πάνω κόνος ήταν καλύτερα, ναι. Ναι, ήταν να μείνει έτσι. Να ήταν πιο συγκεκρισμένο. Κάτω είναι τα άλλα που είδαμε, που Ναι. μπορούσαμε να περάσουμε, που ήταν τα κίνδυνα. Το και γίνεται που το... Μπράβο. Α, εν τζάμε που ήμασταν. Ναι. Οκ. Που και εγώ μπήκα ρε, που έσκασε που πάνω. Ναι. Και δεν μπορούσαμε να περάσουμε. Ναι, και τζάμε και που έσκασε το κιούνκι στο πλάι. Μπράβο. Μα τα λαούμια έχει χρόνια που σταματά. Τούτα τα πράγματα και τούτες οι καμάρες χρονολογούνται 200-300 χρόνια π.Χ. Εντάξει, αλλά ανάγκη για νερό Μετά πρέπει να υπήρχε ακόμα και τώρα, ας πούμε, Διότι νερό, τα νερά ήταν ψηλά πρώτα. Τώρα είναι και νερά ψηλά. Επιφανειακά που ελέαμε. Ναι. Και είναι επιφανειακά νερά. Τώρα επιφανειακά νερά είναι. Και βλέπεις εσταυρώσαν τον ποταμό με προοπτική να απορροφά νερό από τον ποταμό. Διότι έχει πολύ επιφάνεια και ο ποταμός έχει νερό παραπάνω καιρό. Να απορροφά νερό, να μπαίνει στα λαούμια και να έρχεται να συνεχίζει να κάνουν τη δουλειά τους. Και κάτω από είναι η UN deposit, ναι. Και είναι το τεπόζιτο της Αυλώνας, της κοινότητας Αυλώνας, η οποία είναι κατεχόμενη. Καταρχήν τα λαγούμια είναι μια πανάρχια μέθοδος που χρησιμοποιείται στην Κύπρο, ειδικά σε περιοχές όπως της κοινότητας μας, που υπήρχε το ποτάμι, για να υπάρχει τους καλοκαιρινούς μήνες νερό. Ο κόσμος αρχικά έχτιζε κοντά σε πηγές, αντλούσε νερό που πηγάδια και έσκαφκε λαγούμια.
Σήμερα το νερό που έρχεται στις πόλεις περνά μέσα από χτιστούς υπόγειους αγωγούς, οι οποίοι αποτελούν ένα οργανωμένο δίκτυο που συμπεριλαμβάνει φράγματα, διελιστήρια και μονάδες αφαλάτωσης. Το φράγμα του Κούρρη που βρίσκεται κοντά στον Ύψωνα χτίστηκε τη δεκαετία του 80. Είναι το πιο μεγάλο φράγμα της Κύπρου και έχει χωρητικότητα 115 εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού. Ο τείχος του ξεπερνά τα 100 μέτρα, πολλά πιο ψηλό δηλαδή και από την πολυκατοικία του Jean Nouvel στη Λευκοσία. Ο κύριος σκοπός του φράγματος είναι η τροφοδότηση του κεντρικού νότιου αγωγού, μια υπόγεια σύραγγα μήκους 120 χιλιόμετρων που ξεκινά από το φράγμα του Κούρρη και φτάνει μετά από διάφορους σταθμούς επεξεργασίας μέχρι τη Λευκοσία και τις γεωργικές περιοχές στα Κοτσινοχώρκα. Με άλλα λόγια, οι πατατοφυτίες στο παραλίμνη και η πισίνα ενός σπιτιού στη Μακεδονίδισσα τροφοδοτούνται από την ίδια πηγή. Hello! Ναι. Γιατί πάντα καταλήγουμε σε τρίβες. Στη σύντομη μας αναδρομή στις τρύπες της Κύπρου, είδαμε τι μπορεί να προσφέρει η πατρίδα μας σε αυτόν τον τομέα. Μπορεί οι τρύπες μας να μην είναι οι πιο μεγάλες ή οι πιο βαθιές, αλλά πάλι μπορούν να σε γοητεύσουν. Και αν δεν προσέχεις, να πέσεις μέσα και πιθανώς να χρειαστείς ιατρική περίθαλψη. Τι κρίμα, τι κρίμα, τι κρίμα. Παντού περισσεύεις και παντού ξεψυχάς. Τότε τι κρίμα, τι κρίμα, τι κρίμα. Δεν χωράς πουθενά, δεν χωράς πουθενά, πουθενά.